Πόσο σημαντική είναι η σωματική υγεία στον άνθρωπο? Είναι σημαντική για 3 σοβαρούς λόγους. Νούμερο 1. Σωματική άσκηση. Νούμερο 2. Ισορροπημένη διατροφή. Και νούμερο 3. Πρέπει να αποφεύγονται οι βλαβερές συνήθειες. Πόσο σημαντική είναι η σωματική άσκηση? Νούμερο 1. Πρόληψη ασθενειών όπως καρδιακιακά προβλήματα και διαβήτης. Νούμερο 2. Βελτίωση της διάθεσης. Η άσκηση απελευθερώνει ενδορφίνες, οι οποίες βοηθάνε τη διάθεση και μειώνουν το στρες και την κατάθλιψη. Νούμερο 3. Καλύτερη ποιότητα ζωής. Η καθημερινή άσκηση βοηθάει στην πρόληψη καταγμάτων και στη γρήγορη αποθεραπεία τραυματισμού. Και νούμερο 4. Έλεγχος του βάρους. Η άσκηση είναι κρίσιμη για τη διατήρηση του βάρους σε συνεργασία πάντα με σωστή διατροφή. Εσύ πόσο συχνά αθλείσαι?